Αν έχεις σκεφτεί ποτέ «Δεν μπορώ να μάθω ελληνικά», αυτό το βίντεο είναι για σένα. Σήμερα θα σου πω γιατί τα ελληνικά σου φαίνονται δύσκολα και μάλλον έχεις δίκιο και θα σου δώσω 5 τρόπους να το ξεπεράσεις. Το τελευταίο είναι η πραγματική πρόκληση για σένα. Do you speak Greek? Καλημέρα! Είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Η ελληνική γλώσσα είναι μία από τις πιο όμορφες γλώσσες του κόσμου. Γι' αυτό είμαι εδώ κάθε εβδομάδα για να σε πείσω να τα καταφέρεις. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Είναι και μία από τις πιο δύσκολες γλώσσες. Φαντάζομαι πόσες φορές έχεις σκεφτεί «Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, δεν μπορώ να μάθω ελληνικά, δεν θα μιλήσω ποτέ». Μείνε σε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να σου εξηγήσω τι πιστεύω εγώ ότι σε δυσκολεύει και να σου δώσω 5 τρόπους για να το ξεπεράσεις. Πριν ξεκινήσω, like, εγγραφή και γράψε μου στα σχόλια τι σε δυσκολεύει στα ελληνικά. Πάμε! 1. Το αλφάβητο. Το αλφάβητο είναι το πρώτο πράγμα που θα δεις αν αποφασίσεις να μάθεις ελληνικά. Ναι, σωστά, τα ελληνικά έχουν τα δικά τους γράμματα. Θέλω να πω μοιάζουν, αλλά αυτό δεν είναι B, είναι V. Και αυτό δεν είναι V, είναι νι. Μπερδεύτηκες, Πού να σου πω και για τα Ι. Αυτό είναι Ι. Και αυτό είναι Ι. Και αυτό Ι είναι. Και αυτό είναι Ι. Και αφού τα έμαθες όλα αυτά, είδες και τα διπλά. Και αναρωτιέσαι, τα χρειάζονται όλα αυτά τα γράμματα οι Έλληνες? Μην απογοητεύεσαι όμως, γιατί είναι πολύ εύκολο να το ξεπεράσεις. Οκ, μπορεί να σε τρομάζει, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο. Πρώτα, συγκεντρώσου στις ομοιότητες και τις διαφορές που έχει το ελληνικό αλφάβητο με το λατινικό. Μη μαθαίνεις γράμματα, μάθε ήχους. Αυτό που σε ενδιαφέρει είναι το πώς ακούγονται τα γράμματα. Και αν θέλεις τη συμβουλή μου, από την πρώτη στιγμή χρησιμοποίησε τα γράμματα σε σύλλαβες. Οι περισσότερες ελληνικές λέξεις συνήθως ακολουθούν ένα μοτίβο. Σύμφωνο, φωνήεν. Σύμφωνο, φωνήεν. Για παράδειγμα, στη λέξη κάνω. Κι αν μία λέξη έχει περισσότερα σύμφωνα στη σειρά ή περισσότερα φωνήεντα στη σειρά, χρησιμοποίησε και πάλι τις συλλαβές. Αν κάνεις αυτά, θα το μάθεις πολύ γρήγορα. Και όταν το κάνεις, έκανες ήδη το πρώτο βήμα. Πάμε στο επόμενο. 2. Λεξιλόγιο. Για να πεις ότι ξέρεις μία γλώσσα, χρειάζεσαι λέξεις, πολλές λέξεις. Και να σου πω την αλήθεια, τα ελληνικά είναι μία γλώσσα με πλούσιο λεξιλόγιο. Είμαι σίγουρη και καταλαβαίνω ότι είναι αδύνατον να τις θυμάσαι όλες. Κανείς δεν περιμένει να θυμάσαι όλες τις ελληνικές λέξεις που υπάρχουν. Ξεκίνα απλά. Μάθε λεξιλόγιο που σε ενδιαφέρει. Για παράδειγμα, σου αρέσει να μιλάς για φαγητό? Μαχαίρι.
Πυρούνι. Μάθε παρόμοιες λέξεις. Μάθε απλές λέξεις που χρησιμοποιούνται συχνά στην καθημερινότητα. Σταμάτα να μεταφράζεις μέσα στο κεφάλι σου. Χρησιμοποίησε αυτές τις λέξεις που ήδη ξέρεις σε μικρές προτάσεις φυσικά. Και το κυριότερο, μάθε με έναν τρόπο που εσένα σου αρέσει περισσότερο και νιώθεις πιο άνετα. Υπάρχουν πάρα πολλές πηγές εκεί έξω σήμερα. Το κλειδί είναι η συνέπεια. Αν μάθεις μία λέξη μία φορά, θα την ξεχάσεις. Φαντάσου όμως να την βλέπεις κάθε μέρα ή όσο πιο συχνά μπορείς, από λέξη γίνεται εμπειρία και σου μένει. Η πραγματικότητα είναι ότι οι περισσότερες λέξεις επαναλαμβάνονται στην καθημερινότητά μας και αυτό που χρειάζεσαι είναι χρόνος. Σιγά σιγά θα αποκτάς όλο και περισσότερο λεξιλόγιο. Σε αυτή τη λίστα θα βρεις βίντεο με comprehensible input για να μάθεις ελληνικά με φυσικό τρόπο. 3. Γραμματική. Έχεις ήδη μάθει αρκετές λέξεις και ήρθε η ώρα να φτιάξεις την πρώτη σου πρόταση. Υπάρχουν άρθρα, χρόνοι, πτώσεις. Οι λέξεις αλλάζουν. Και το χειρότερο, η σειρά των λέξεων μπορεί να είναι τελείως διαφορετική. Και δυστυχώς κάπου εδώ πολλοί μαθητές απογοητεύονται και παραιτούνται από την ελληνική γλώσσα. Θα σου πω την αλήθεια, οι κανόνες της γραμματικής είναι ατελείωτοι. Θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο εύκολο μπορώ. Μάθε τις λέξεις μαζί με το άρθρο τους και εστίασε στις καταλήξεις τους. Το κυριότερο είναι να μαθαίνεις σε context, σε περιεχόμενο. Δες ολόκληρες προτάσεις. Έτσι θα καταλάβεις πώς χρησιμοποιούνται τα ουσιαστικά και τα ρήματα, αλλά και ποια είναι η σειρά των λέξεων μέσα στην πρόταση. Και κάτι τελευταίο, μην εστιάζεις σε γραμματικούς όρους και κανόνες, αιτιατική, ονομαστική, αόριστος, παρακείμενος, ούτε οι Έλληνες δεν τα ξέρουν. Εστίασε στην φυσικότητα του λόγου. 4. Προφορική κατανόηση. Σύμφωνα με τους μαθητές μου, να καταλαβαίνουν όταν κάποιος τους μιλάει ελληνικά είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα. Όλοι πιστεύουν ότι οι Έλληνες μιλάνε γρήγορα και κόβουν τις λέξεις. Αλεξάνδρα, άντε τελειώνεις με το βίντεο. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ γιατί θα κλείσουν σε λίγο. Ναι, τώρα. Τελειώνω. Είδες τι εννοώ? Αν κατάλαβες τι είπε, γράψε μου στα σχόλια. Το comprehensible input και τα αργά ελληνικά είναι ένας υπέροχος τρόπος για να ξεκινήσεις το ταξίδι σου στη γλώσσα. Το να κολυμπάς όμως στην πισίνα με μπρατσάκια είναι τελείως διαφορετικό από το να κολυμπήσεις στον ωκεανό με τους καρχαρίες. Αν θέλεις να κρατήσεις μία συμβουλή, ξεκίνα να ακούς την αληθινή, την πραγματική ελληνική γλώσσα από πολύ νωρίς. Στην αρχή δεν θα καταλαβαίνεις τίποτα. Είναι όμως πολύ σημαντικό να εκπαιδεύσεις το αυτί σου στα ελληνικά όπως μιλούνται στην Ελλάδα. Ξεκίνα σιγά σιγά, βρες την αγαπημένη σου ελληνική σειρά, το αγαπημένο σου κανάλι στο YouTube και δες
πρώτα με υπότιτλους και σιγά σιγά θα δεις ότι αρχίζεις να βελτιώνεσαι. Σε αυτό το βίντεο θα βρεις 5 ελληνικές σειρές από τη δεκαετία του 90 για να σε βοηθήσουν. Ακόμη και να κάνεις όλα τα προηγούμενα, αυτό που θα πω τώρα είναι η πραγματική πρόκληση. Νούμερο 5. Το να μιλήσεις ελληνικά. Και είναι δύσκολο γιατί όταν έρχεται η στιγμή να χρησιμοποιήσεις τη γλώσσα, χρειάζεται να συνδυάσεις πολλά και διαφορετικά skills. Θα καταλάβω τι θα μου πει ο άλλος, θα βρω τις σωστές λέξεις, το σωστό λεξιλόγιο για να απαντήσω, θα το θυμάμαι, θα έρθει στο μυαλό μου, η γραμματική μου θα είναι σωστή. Ως καθηγήτρια ελληνικών έχω δει όλα αυτά τα συμπτώματα. Η ομιλία είναι το αδύνατό μας σημείο και αρχίζει πολύ πιο αργά από όλα τα προηγούμενα. Δηλαδή, μπορεί να μαθαίνεις λεξιλόγιο και γραμματική για 5-6 χρόνια και να μην έχεις μιλήσει ποτέ τη γλώσσα. Ένας είναι ο τρόπος που θα σε βοηθήσει να βελτιώσεις την ομιλία. Ξεκίνα να μιλάς. Δυστυχώς δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος. Στην αρχή θα κάνεις λάθη και θα ξεχνάς τις λέξεις, όμως όσο πιο πολύ προσπαθείς, τόσο πιο γρήγορα θα φτάσεις στο στόχο σου. Κάνε εξάσκηση στον καθρέφτη σου, μίλα στον εαυτό σου ή μπορείς να κάνεις εξάσκηση με μια εφαρμογή, όμως μίλα. Το να μάθεις να μιλάς μια ξένη γλώσσα δεν έχει να κάνει πάντα με την γλώσσα, το λεξιλόγιο και τη γραμματική της. Έχει να κάνει με το attitude, με τη συμπεριφορά μας, τον χαρακτήρα μας, την προσωπικότητά μας. Και αυτό είναι που θέλει την περισσότερη εξάσκηση. Το ξέρω, μπορεί να μην έχεις αυτοπεποίθηση ακόμα, αλλά πίστεψέ με, ένας Έλληνας θα χαρεί μόνο και μόνο που του είπες καλημέρα στα ελληνικά. Το να επικοινωνείς στα ελληνικά είναι μια εμπειρία και αυτό που θέλω είναι να πας στην Ελλάδα και να ζήσεις αυτήν την εμπειρία. Κάθε προσπάθεια ξεκινάει όταν μένεις μόνος. Όταν κανένας θόρυβος δεν μπορεί να σταματήσει τις φωνές που ακούς μέσα στο κεφάλι σου. Η μια φωνή προσπαθεί να σε πείσει ότι δεν θα τα καταφέρεις. Και πίστεψέ με, ξέρω, μερικές φορές μπορεί να γίνει πολύ δυνατή. Πάντα όμως υπάρχει και η δεύτερη φωνή που είναι εκεί για να σε ενθαρρύνει και να σε πείσει ότι τίποτα δεν είναι δύσκολο. Τα ελληνικά δεν είναι δύσκολα, απλά το κάνεις μόνος σου. Καλησπέρα, καλησπέρα! Καλώς ήρθες στην κοινότητα του Do You Speak Greek!